Μην πετάτε τα σκουπίδια σας όπου να είναι. Τα σκουπίδια είναι χρήμα, θησαυρός. Δεν το πιστεύετε? Ναι. Τα σκουπίδια μυρίζουν, αλλά το χρήμα δεν έχει μυρωδιά. Γι' αυτό μην επιτρέπετε να σας το αρπάζουν αυτοί που το μυρίστηκαν. Δώστε επιτέλους ένα τέλος. Οι πολίτες της Αττικής πληρώνουν για τα απορρίμματα 50 ευρώ ανά τόνο. Το κόστος αυτό θα τριπλασιαστεί μετά τη συμφωνία για 27 χρόνια που προωθεί η περιφέρεια με τους εργολάβους, στους οποίους εγγυάται τροφοδοσία 1.350.000 τόνους το χρόνο ανεπεξέργαστα σκουπίδια για καύση. Και επειδή η ποσότητα των απορριμμάτων της Αττικής μειώνεται, θα εισάγουμε σκουπίδια και από άλλες περιοχές. Μπορούμε να κάνουμε μια νέα αρχή. Να σταματήσουν οι εργολάβοι να κερδίζουν από τα σκουπίδια. Να σταματήσει η περιφέρεια Αττικής να είναι χωματερή. Να γίνουν τα σκουπίδια χρυσός, αλλά για τους πολίτες. Να κερδίσει η περιφέρεια. Να κερδίσει η Αττική. Λοιπόν, αρχίζουμε. Αρχίζουμε.